Το 2001, όταν πήγα το πρώτο ταξίδι στην Αυστραλία, δεν είχα ξαναπάει, πήγα πρώτη φορά τότε, μέσα και μείναμε περίπου ένα μήνα στην Αυστραλία, κάνοντας συναυλίες σε διάφορους τόπους. Σε αυτό το ταξίδι με πήγανε σε έναν οργανοποιό στη μικρή πόλη Armidale, που είναι κοντά στο Sydney, New South Wales. Με πήγανε σε έναν οργανοποιό που λέγεται Peter Biffin. Ο Πίτερ ήταν ένας πολύ γνωστός οργανοποιός στην Αυστραλία, που έφτιαχνε κυρίως όργανα αναγεννησιακά και μεσαιωνικά, δηλαδή έφτιαχνε θεορβή, έφτιαχνε και βιόλο de gamba, διάφορα όργανα αυτού του τύπου, πολύ δύσκολες κατασκευές. Από ό,τι μου εξήγησε επίσης, κάποια στιγμή μαζί με τον δεξιοτέχνη του Σαράγγι της Ινδίας, Ram Narayan, είχαν επισκευάσει κάποια παλιά σαράγγια από το Ράτζασταν. Και μέσα σε όλα αυτά που έκανε ο Πίτερ, κάποια στιγμή ανακάλυψε και το Γιάλι Ταμπούρ της Τουρκίας, που είναι ουσιαστικά ένα ανοιχτό έγχορδο που μετατράπηκε σε τοξωτό, πάνω στο οποίο παίζουν σε μια πολύ μακριά χορδή, 108 πόντους. Και έχει τις άλλες χορδές, απλώς ως συμπαθητικές χορδές, δεν χρησιμοποιούνται έτσι πρακτικά. Ο Πίτερ όμως, από τη μία ενδιαφερόταν για το Γιάλι Ταμπούρ και να το δουλέψει λίγο αυτή την ιδέα, αλλά ταυτόχρονα είχε αρχίσει και ασχολιόταν με αυτά που λέγονται cone resonators. Που cone resonators είναι ένας κόνος, βασικά, όπως ακριβώς είναι ο κόνος του μεγάφωνου που είναι σε ένα στερεοφωνικό ή σε ένα ηχείο, που έχει στην κορυφή, δεν κορυφώνεται σε μύτη, αλλά διακόπτεται και υπάρχει ένα στρογγυλό πατάρι από πάνω. Έφτιαχνε όργανα που είχαν κόνους από πολύ πολύ λεπτό ξύλο για όργανα που να παίζουν με δοξάρι. Και το πρώτο όργανο με το οποίο πειραματίστηκε ήταν το Γιάλι Ταμπούρ. Και είχε φτιάξει ένα είδος Γιάλι Ταμπούρ με cone resonator μέσα, αλλά με τσιρτό καβαλάρι, ώστε να έχεις 4 χορδές που μπορούν να παίξουν με το δοξάρι. Άρα το όργανο αυτό είχε πάρα πολύ μεγάλη έκταση. Δηλαδή στα χαμηλά του είχε την έκταση του βιολοντσέλου και στα ψηλά του πήγαινε στην έκταση του βιολιού, είχε όλη αυτή την έκταση. Και σε ένα σκάφος λίγο πολύ αυτό το μέγεθος, που μπορούσε να αναπαράγει όλες αυτές τις συχνότητες. Συνήθως τα όργανα με το καπάκι το κανονικό, συνήθως το μέγεθος του οργάνου καθορίζει και την περιοχή στην οποία μπορεί να παίξει. Δηλαδή ένα όργανο με ένα σκάφος τόσο μεγάλο και ένα καπάκι περίπου τόσο, δεν μπορεί να αναπαράγει πολύ χαμηλές συχνότητες. Χρειάζεται ένα πιο μεγάλο να το κάνει αυτό. Αυτή η τεχνολογία όμως με το κόνο σου δίνει τη δυνατότητα με ένα σχετικά μικρό σκάφος να έχεις ένα πολύ μεγάλο εύρος από συχνότητες. Το βλέπουμε, δηλαδή στο αμάξι του καθενός μας έχουμε ένα ηχείο περίπου τόσο που αναπαράγει από το πίκολο μέχρι και το κοντραμπάσο. Οπότε ο Πίτερ έφτιαχνε όργανα τοξωτά με το cone resonator μέσα. Και πήρα ένα από αυτά που είχε κάνει βασισμένο στο Γιάλι Ταμπούρ και το χρησιμοποιώ πολύ. Αλλά ταυτόχρονα σκέφτηκα ότι να κάνουμε ένα που μπορεί να παιχτεί σαν λύρα. Οπότε στην αρχή μου φτιάξε ένα που είχε ένα σκάφος περίπου αυτό το μέγεθος, είχε το μήκος αυτό, του είχα πει ότι για μένα είναι σημαντικό να έχει μήκος χορδής 29 πόντους, να παίζετε με τον ίσι με το αριστερό χέρι και με το ξάρι με το δεξί. Έφτιαξε αυτό, το όργανο ήταν μικρό, περίπου τόσο, και δούλευε πολύ καλά και το χρησιμοποίησα σε κάποιες ηχογραφήσεις. Μετά όμως σκέφτηκα μια προέκταση αυτού του οργάνου και σχεδίαζα τούτο εδώ, που είναι με το cone resonator όπως φτιάχνει ο Peter Biffin, με 5 χορδές που παίζουν με δοξάρι, άρα μια μεγαλύτερη έκταση, να εκμεταλλευτούμε το γεγονός ότι
το σκάφος αυτό μπορεί να αναπαράγει ένα πολύ μεγάλο εύρος συχνοτήτων. Ξέρουμε επίσης ότι οι συμπατητικές χορδές, όσο πιο μακριές είναι, τόσο πιο καλά δουλεύουν. Και στο πρώτο, η λύρα που έφτιαξε τύπου τάρχου, ήταν κοντές οι συμπατητικές χορδές, όπως αυτές που παίζουν, και δεν είχε τόσο καλή απόδοση σε αυτό. Οπότε είπαμε να κάνουμε πιο μακριές συμπατητικές χορδές, λίγο πολύ διπλάσιες, με ένα καβαλάρι τύπου τζαβάρι εδώ πέρα, για να προεκτείνει τον ήχο της συμπατητικής χορδής. 12 συμπατητικές χορδές εδώ και 5 χορδές που παίζουμε το δοξάρι εδώ. Αλλά με ενδιαφέρει η ποιότητα του ήχου που ακούω από κάποια όργανα, είτε από Αίγυπτο είτε από Κεντρική Ασία, που έχουν και για το δοξάρι τρίσσες αλόγου, αλλά και η χορδή φτιάχνεται από τρίσσες. Οπότε στην αρχή έφτιαξα χορδές από τρίσσες για αυτό το όργανο, με πιο λεπτό εδώ, πιο χοντρό εδώ, πιο χοντρό εδώ και ούτω καθεξής. Αλλά είχε πρόβλημα, γιατί οι τρίσσες επηρεάζονται πάρα πολύ από θερμοκρασία και από υγρασία και ξεχουρδίζουν πολύ εύκολα. Οπότε δεν μπορούσα να το ελέγξω λίγο πολύ αυτό. Ακόμη και η τριβή του δοξαριού παράγει θερμότητα που ξεκουρδίζει το όργανο. Οπότε ξεκίνησα να φτιάχνω χορδές από πολλές ίνες, από μπετονιά, σε διάφορα πάχη. Και είδα ότι αυτό δουλεύει καλά και ότι κρατάνε το κρούδισμα πολύ καλά. Δεν επηρεάζονται τόσο έντονα από θερμοκρασία και υγρασία. Οπότε λίγο πολύ αυτό είναι μία λύρα. Γιατί είναι εδώ 29 πόντους, με τον ίσιο εδώ στο αριστερό χέρι, το δοξάρι εδώ. Αυτά είναι τα πολύ βασικά χαρακτηριστικά που πρέπει να έχεις για να παίξεις ένα όργανο όπως παίζει μία λύρα. Τώρα, από το καβαλάρι εδώ, οι χορδές περνάνε από πάνω και αυτό πιέζει προς τα κάτω και έχει 3 ψυχές, στήλους, που αγγίζουν αυτό το στρογγυλό μέρος, το πάνω μέρος του κόνου. Και πατάνε εκεί πάνω και φέρνουν τις χορδές σε επαφή με το κόνο, ουσιαστικά. Άρα ο ήχος περνάει από εδώ, από τις ψυχές αυτές και μεταδίδεται στο κόνο που είναι εδώ μέσα. Ωστόσο πρέπει να ρυθμίζεις ακριβώς την πίεση, γιατί είναι πολύ λεπτός ο κόνος, είναι πολύ λεπτά ξύλα. Δεν μπορείς να έχεις όλη την πίεση των χορδών. Αλλιώς θα καθόταν, έτσι, θα έσπαγε. Οπότε οι συμπατητικές χορδές περνάνε από κάτω από το καβαλάρι, άρα περνάνε έτσι με μία γωνία από πάνω οι κύριες χορδές και περνάνε έτσι με μία κλίση από κάτω. Και έχω μία μπάρα εδώ από κόκαλο με 2 βίδες που ρυθμίζει ακριβώς την πίεση των συμπατητικών χορδών από κάτω προς τα πάνω. Οπότε πρέπει ο κόνος να έχει ελάχιστα περισσότερη πίεση προς τα κάτω από ό,τι έχει από κάτω προς τα πάνω, ώστε να κρατιέται σταθερά πάνω στο κόνο και να μεταδίδει τον ήχο με τον πιο καλό τρόπο, χωρίς ωστόσο να σπάσει το κόνο με το βάρος της πίεσης. Οπότε έτσι λίγο πολύ είναι αυτό το όργανο και το συγκεκριμένο αυτό έχει φτιαχτεί από τον Μάσδακ Φερεντουνί, με τον οποίο αρχίσαμε και φτιάχναμε τέτοια όργανα λίγο πολύ από το 2012 και μετά. Έτσι ξεκινήσαμε να φτιάχνουμε εδώ στην Κρήτη αυτά τα όργανα.